Λοιπόν, γραφή. Κυρίες και κύριοι, είμαστε στο F1 Stories και όπως κάθε γνήσια εκπομπή που κάνει την αρχή της, έχουμε τα κουλουράκια μας, έχουμε τους καφέδες μας, αλλά έχουμε και τα καπέλα της Φόρμουλα 1. Ο Γιώργος, ο Γιάννης, ο Θανάσης και τα επίφετα θα τα βρείτε στις περιγραφές και όλα. Τώρα, καμιά φορά θα κάνουμε σαρδάμ, επειδή δεν είμαστε, ρε παιδί μου, και οι καλύτεροι του είδους. Ακόμα. Και δεν είμαστε στημένοι. Τον καφέ μας πρέπει. Ακριβώς. Οπότε θα λέμε διάφορα και άμα σας αρέσει, ακούτε τα. Άμα δεν σας αρέσει, ακούστε τα και κάντε κανένα like και μετά βλέπουμε. Μπορεί να καλυτερέψει. Πώς λένε, από εδώ κάτω θα έχει το subscribe. Μπορεί να είναι και από εκεί, δεν ξέρω πώς θα δει το βίντεο. Ρε, like, subscribe και follow, ρε. Είσαι τέτοιο. Λοιπόν, και επειδή δεν είμαστε με τις κάμερες, δεν θα πολύ κοιτάμε κάμερες, γιατί θέλουμε πιο πολύ να κάνουμε συζήτηση και αυτό είναι που μας καίει. Γιατί τι είμαστε, απλά τρεις μανταχαλέοι που μοιραζόμαστε την ίδια κάψα. Την ίδια κάψα, το ίδιο πάθος, αδρεναλίνη, Το ίδιο χάλα. petrolhead, τα ίδια χαλάσματα. Σωστό. Ναι. Σωστό. Λοιπόν, τα καπέλα μας δεν σημαίνουν τίποτα. Εμένα σημαίνουν. Να είμαστε δίκαιοι. Εσύ θα είσαι το μήμπρο, εσύ που θα σχολιάζουν διαρκώς για τον Ξεκάθαρα, άλλο. ναι. Ξεκάθαρα, ναι. Θα σε λέμε και παππού, άμα θες. Είμαι. Ράσελ. Όχι. Όχι, δεν φτάσει. Ράσελ, γιατί είπε την καλύτερη ατάκα μια φορά. Πώς το έχεις πει, είναι ο πιο μεγάλος νέος που έχω δει ποτέ μου. Είναι ο πιο γερασμένος νέος που έχω δει ποτέ μου. Ναι, είναι σωστό. Ο πιο 70-27χρονος που μου δει. Εντάξει, γιατί τον ορόσο δεν μπορεί να πει τίποτα. Είναι ήδη γερό ξεπούδη. Όχι, ξεκάθαρα, ναι. Έτσι, είναι πόσο είναι τώρα, 43. 42-43. Όπου με έκαψε τώρα. Ο Χάμιλτον όμως είναι 40. 40. Άρα μπορεί να είναι 44, να Είναι ξέρεις. πιο κλασικό, λέει, από ένα 40 να θέλει να οδηγήσει Με Ferrari. Ferrari. Άσχετο, Κοίταξε, αυτό τρομερή εικόνα μου βγάλανε, έτσι. με τα 4. Πολύ εικόνικη, νομίζω, με το που βγήκε η φωτογραφία αυτή, εικονική απευθείας δηλαδή, Ναι. για τα επόμενα 40 χρόνια πάντα θα εμφανίζεται κάπου. Εντάξει, φωτογραφιάρα βασικά γίνανε πολλές ανακατατάξεις. Ενώ ρε παιδί μου το 24 ήταν ωραία χρονιά. Μ' άρεσε, οκ. Το 24 ξεκίνησε, πιστεύω. Πολύ και χάρη. Περιμέναμε όλη μια μονοτονία ότι ξεκινάμε. Εντάξει, οι πρώτοι αγώνες ήταν έτσι κι αλλιώς, έτσι. Ήταν δύο αγώνες. Πιστεύω ότι ήταν οι δύο πρώτοι αγώνες που ήταν λίγο το. Εντάξει, τι βλέπουμε πάλι. Ναι. Max Verstappen, Sergio Perez ξεκίνησαν. Δεύτερο, πάμε τρίτο αγώνα μετά Αυστραλία, σωστά. Ναι. Τρίτο αγώνα Αυστραλία και παθαίνει το πρώτο DNF από τα φρένα ο Max Verstappen. Λες, μήπως δεν είναι τόσο αξιόπιστο. Μήπως αλλάξει η χρονιά. Ναι. Αλλά όχι, πολύ σύντομα γίνανε ανακατατάξεις. Δηλαδή, πριν καν το silly season, ξεκίνησε ρε παιδί μου το πάρτι με τον Adrian Newey να φεύγει, ήξερες ότι θα γίνει μακελιό μετά στη Red Bull. Καταρχάς ο ότι δεν θα το Χάμιλτον στηρίξει. έγινε με το που ανακοίνωσε ο Χάμιλτον ότι δεν ανανεώνει. Ότι πάει στη Ναι, ναι, πάει στη Ferrari. Ferrari. Νομίζω από εκεί ξεκίνησε Σωστό. όλο το αστείο. Μα από εκεί πέρα ξεκίνησε και τότε ο Wolf, παιδί μου, να μιλάει σαν να μιλάει για πρώην γυναίκα, έτσι. Δεν περιμένω να θα φύγει. Που το παράτησε. Γιατί σε αγαπάω πραγματικά. Που το και με παράτησε πλήγωσε. αυτό όμως, ακριβώς. Και με πλήγωσε και δεν ήταν σωστό. Μεγάλο θέμα, θεωρώ πως και οι δύο πλευρές έχουν άδικο. Σαν φάνηκε και εγώ του Χάμιλτον μπορώ να πω ότι και οι δύο έχουν άδικο. Πρώτον, ο Χάμιλτον το ανακοίνωσε πολύ νωρίς. Ναι, ρε φίλε, γιατί. Πατώνεις, Πολύ λάθος timing, ναι. εγώ πιστεύω ότι το έκανε επίτηδες για τα να πήγε την καλά. πατώσει. Για να την πατώσει, γιατί όσο και να θέλουν να δείχνουν ότι μετά το 2021 οι Mercedes ήταν όλα καλά και προσπαθούσαν, δεν Δεν ήταν. είναι καλά. Η Mercedes δεν άκουγε τον Χάμιλτον, ο Χάμιλτον αντιδρούσε, έκανε τον πειραματόζω στα μέσα του 22 και πάλι δεν τον Έχουμε άκουσε. διαφωνήσει πολλές φορές γι' αυτό και ξέρεις τον λόγο. Ναι. Έτσι. Τον καλό σου οδηγό, Το τον πρωταθλητή σου, αυτόν που μπορεί να σου δώσει κάτι, αυτόν θα κάνεις πειραματόζω όταν η χρονιά είναι χαμένη. Όχι κάποιον ο οποίος. Κοίτα, όχι πάντα. Δεν το δέχονται όλοι. Εξαρτάται. Ναι, Δεν το σωστό, δέχονται σωστό. όλοι. Ο Χάμιλτον το δέχτηκε και το πήγε μέχρι τα μέσα. Μέχρι Εντάξει, τη ο χρονιά. Χάμιλτον δεν πιστεύω ότι τον πείραξε τόσο το πειραματόζω. Τον πείραξε ότι δεν ακολουθήθηκε το 22 αυτό που ήθελε ο ίδιος και τελικά αποδείχθηκε μες στην πίστα ότι δεν έπρεπε να ακολουθήσει. Δεν ακολουθήθηκε το 22, δεν ακολουθήθηκε το 23 ναι. και δεν πήρε και το θεωρώ το συμβόλαιο που ήθελε το ότι αυτοί το λέγανε ένα συν ένα και βλέπουμε. Ναι. Το συν ήταν βλέπουμε. Προσπαθούν να σκοντάρουν λίγο το Russell γιατί σου λέει είναι η νέα γενιά όπως έγινε με το Φέτελ και το Leclerc, παιδί μου. Που η Ferrari όχι ότι τον έριξε τον Φέτελ, αλλά. Αχ, κοίτα το καινούριο μας παιδί που έχει. Ναι. Το πήγε πολύ έτσι. Θα γινόταν το ίδιο και με το Χάμιλτον, όπως έγινε και με το Φέτελ να φύγει
Έτσι, άχαρα από την ομάδα και τους έσωσε το Silverstone. Ξεκάθαρα. Ναι. Αυτή η νίκη ήταν ένα καλό σωστό. να κλείσει ένα κεφάλαιο για τον Lewis Hamilton. Να βγουν φωτογραφίες και αγκαλιές. Να βγει και το θέμα του Lewis και να γίνουν όλα έτσι όπως έγινε. Γιατί θεωρώ ότι άμα δεν γινόταν αυτό, δεν θα ήταν αυτή η χρονιά. Ναι, κοίταξε. Ο Ράσελ ξεκίνησε με πιο καλές πορείες και ότι αυτό θα είναι το παιδί και ότι ο Χάμιλτον είναι στο να δει του πλέον επειδή ότι σιγά σιγά θα αρχίσει να πέφτει, αλλά ο Χάμιλτον πήρε τις νίκες. Ναι, κοίτα, ο Ράσελ τερμάτισε πιο πάνω. Ναι, το περιμέναμε όλοι. Εγώ περίμενα μια πιο κακιά σεζόν για τον Χάμιλτον, έτσι ξεκάθαρα. Μετά από αυτό που έγινε, ανακοινώνεις πριν ξεκινήσει η χρονιά ότι φεύγεις από μια ομάδα που μοιραστήκατε μαζί παγκόσμιους τίτλους. Επιτυχίες τα πάντα μοιραστήκατε μαζί. Βασικά πήγες όταν δεν την πίστευε κανένας. κανένας. Ο Βόλφ εδώ πέρα που μιλάει για γυναίκα. Ναι, έχει δίκιο. Μοιραστήκαμε τα πάντα, δηλαδή ζήσαμε μια ζωή μαζί. Όχι μόνο αυτό, ότι πίστεψε την ομάδα όταν και με αφήνει την ομάδα. Τίποτα, δεν υπήρχε. Όταν δεν υπήρχε την πίστευση. Ναι, και γίνανε μαζί. Γίνανε μαζί, πραγματικά. Αυτό και εγώ επειδή θα πω και το λάθος μου εδώ, το ξέρει ο Τζόρτζ, ότι τον πίστευα τον Ράσελ πάρα πολύ. Τον πίστευα. Μόνο πίστευε τον ακόμα, δεν ξέρεις. Όχι, ξέρεις τι, δεν νομίζω. Με χάλασε πολύ αυτό που άκουγα ότι θέλω ψυχολογική υποστήριξη. Ναι, δεν θες τίποτα. Δεν θες τίποτα. Στο έδωσα, βγάλω τα πέρα. Δηλαδή, ναι. Φέρνουν ένα μονομάχο εκεί μέσα. Και αυτό μου αρέσει που έχουμε και οι τρεις αυτή την άποψη. Ναι. Ότι φίλε, όχι να είσαι κολόπεδο, αλλά δεν έχεις καμία στήριξη, γιατί πολύ απλά όλοι σε πολεμάνε. Είσαι ο πρώτος. Και αν δεν είσαι, νιώθεις ο πρώτος. Πάμε λοιπόν τώρα ξανά στο 24. Έτσι, γιατί λέγαμε, ας πούμε, ότι είμαστε στο κομμάτι που χωρίζεται σε δύο μέρη. Το ένα είναι το πρώτο μέρος της σεζόν, που είναι ο Verstappen και κουβαλάει ακόμα και τη Φόρμουλα 1 μαζί, σαν brand. Και το δεύτερο, που είναι η McLaren, η οποία πλέον κουβαλιέται μαζί με τη Φόρμουλα 1. Δηλαδή ξεκίνησε... Εγώ θεωρώ ότι το 24 ήταν όλο ο Verstappen. Ναι, θα διαφωνήσω και με τους δύο σας. Δεν είδα κανέναν. Θα διαφωνήσω και με τους δύο. Και οι δύο έχετε δίκιο, αλλά από διαφορετικές οπτικές γωνίες. Ο Verstappen το ξέραμε όλοι, μπορεί να το πιστέψαμε για κάποια στιγμή ότι δεν θα γίνει πρωταθλητής. Ή βασικά θέλαμε να το πιστέψουμε ότι δεν θα γίνει πρωταθλητής. Αλλά τελείωσε, ήταν απίστευτος. Ήταν η δεύτερη καλύτερη χρονιά του για μένα. Η περσινή είναι για μένα η πιο dominant χρονιά που έχει υπάρξει ποτέ. Δηλαδή, ούτε τα χρόνια του Φέτελ δεν ήταν έτσι. Και απ' την άλλη, δεν ήταν μόνο το μισό. Δηλαδή, κάπου στο Μαϊάμι ψιλοξεκίνησε ο ένας πήρε την πρώτη του νίκη, δεν το πιστέψαμε. Λέμε τι γίνεται εδώ πέρα, τι ας πούμε το Νατάλο. Ήταν λίγο ένα, νομίζω έτσι ένα μίξ, ναι. Δηλαδή, απ' τη μία ξέραμε ότι ο Μαξ θα είναι στο τέλος της χρονιάς πρωταθλητής, απ' την άλλη λέγαμε όμως ρε εσύ λες η McLaren και τελικά αυτό είναι το αποτέλεσμα, έτσι. Κατασκευαστών και οδηγών, έτσι. Η χρονιά ήταν του Μαξ, το λέω ότι οποιοδήποτε και να ήταν, πραγματικά το πιστεύω, οποιοδήποτε και να ήταν στη θέση του Μαξ δεν θα το χάνει. Αυτό το πιστεύω και εγώ. Ίσως ήταν η καλύτερη του χρονιά. Όχι γιατί πέρυσι δεν ήταν το πρόβλημα που λες, αλλά πέρυσι, δηλαδή λίγο πολύ σβηστές μηχανές. Έκανε και διαχείριση σε πολλά Grand Prix. Φέτος δεν διαχειρίστηκε απλά ταχύτητα, διαχειρίστηκε μια ομάδα που κατέρευσε. Φέτος διαχειρίστηκε την ομάδα, τα πάντα. Φέτος είχαμε σκάνδαλο Χόρνερ, σωστό. Σκάνδαλο Χόρνερ. Είχαμε λίγο μια αναπομπούλα με ματιτζής, ποιος θα πάρει, ποιος θα έκανε. Ήταν λίγο μια αναπομπούλα. Ποιος Verstappen Χόρνερ στη σφαγή. Σκάνδαλο Χόρνερ. Αντριανιούι που λέμε. Ναι, Αντριανιούι που φεύγει και ξαφνικά δεν μπορούν να σετάρουν ένα μονοθέσιο το οποίο έλεγαν ναι, φίλε. Δεν με υπακούει και βγαίνει πρώτος. Πραγματικά απίστευτο. Εμείς λέγαμε ότι λέει χαζομάρες. Ναι, και έλεγες καμιά φορά ότι μπορεί να γκρινιάρει. Εντάξει, είναι λίγο γκρινιάρης. Αλλά ναι, έλεγες παιδί μου ότι τώρα θα μας γίνει και καλά. Αλλά φίλε το αμάξι σε πολλά σημεία έβλεψε την πύλη και φαινόταν και από την κατάρρευση του Πέρες. Ναι. Ο Πέρες έκανε από το Q1 έξω. Ο Πέρες είναι ένα άλλο κεφάλαιο σε όλη τη φορά. Ναι, εσύ, αλλά ξέρεις τι γίνεται. Οκ, το καταλαβαίνω και ψυχολογία και. Ναι, αλλά δεν μπορείς να βλέπεις δύο Ferrari, δύο McLaren, δύο Mercedes και ένα Red Bull. Τελεία. Και το άλλο χαμένο. Το άλλο ναι, όχι. Αλλά οποιοδήποτε ήταν στη θέση του Πέρες δεν θα. Μπορεί να μην έβγαινε στα Q1, θα έβγαινε στα Q2. Κοίτα. Ο Πέρες. Και το Q3 σου θα ήταν 8ος. Με το ζόρι. Δεν θα μπλέκει με τους μεγάλους. Ο Πέρες δεν μπόρεσε να ανταπεξέλθει σε όλο αυτό το κλίμα, θεωρώ. Κοίτα, η Red Bull είναι τοξική για τον δεύτερο, το ξέραμε από πάντα. Ναι. Είναι μια ομάδα που στήθηκε πάνω σε έναν Max και καλά κάνουν. Ναι. Έτσι, γιατί τελικά αποδίδει. Οπότε στήθηκαν όλα και δεν τους ένοιαζε και τίποτα και καλά κάνουν. Και δεν μπορεί και να αγγίξει κανείς το Max Verstappen, γιατί ειδικά μετά το φετινό, που το ξανατονίζω πάλι,
ήταν για μένα απόλυτος φέτος. Δεν υπάρχει, ήταν αψεγάδιαστος. Ναι. Με χαλάει λίγο το γεγονός ότι έμπαινε στις στροφές για να σε βγάλω, Ναι. αλλά του το επιτρέψαν και το έκανε. Του το επιτρέψανε και σε έναν βαθμό του το επιτρέπουν και οι ίδιοι οπαδοί. Και οι οδηγοί. Όλοι του το Ναι. επιτρέψαν. Ναι, Δεν μπορεί να είμαι δώσε μου λίγο παραπάνω χώρο γιατί με Δεν μπροστά. μπορεί να είμαι εγώ, ναι, ο Νόρις, ο άλλος να σου λέω ότι δεν περνάει. Σε κανονισμό μου το επιτρέπω να αφήνω λίγο το φρένο από πάνω στη στροφή και θα σε βγάλω όπως πρέπει. Και εσύ να κάθεσαι να τον τρώσει. Σωστό. Άμα το χτυπήσει, δηλαδή μια σύγκρουση, μία-δύο, θα σταματήσουν αυτά γιατί θα βγαίνουν συνέχεια χαμένοι. Ξέρεις όμως τι γίνεται εσύ. Το καταλαβαίνω. Και πρόσεξε, ο δεύτερος πρέπει να επιτεθεί. Ναι. Οπότε ο Νόρις έπρεπε να κάνει τις κινήσεις να επιτεθεί. Και Ναι, πάλι. και να τον βγάλει και έξω μαχαίρι. Και να το βγάλει. Και πάλι γίνεται το αντίθετο. Έκανε επίθεση. Ναι, αυτός που δεν χρειαζόταν Αυτό αυτά. που δεν κάνει. Αυτός που δεν χρειαζόταν να το σου Και δεν και πρόσεξε, και τις έκανε και δεν έχασε ούτε ένα πόντο. Πάντα βγήκε κερδισμένος. Πάντα. Δηλαδή από Ναι. ό,τι μπορούσε να πάρει, έπαιρνε το συν 1 και συν 10. Ακριβώς. Ακριβώς. Γι' αυτό θεωρώ ότι ήταν μια χρονιά max, ήταν απόλυτο σε όλα. Κοίταξε, προσθέτω σε αυτό το γεγονός ότι π.χ. και ο Αλόνσο τι είχε κάνει στον Ράσελ, παιδί μου, στην τέτοια, που το σήκωνε, ας πούμε, τον γκάζι του και αυτά. Δηλαδή, τι θέλεις, Ναι. την κολοπεδαρίαση. Τι θέλεις, ο πρωταθλητής πρέπει να το έχει. Ακριβώς. Όσο Όλοι και- το είχαν. Όλοι το είχαν. Όσο και να θέλουμε να λέμε ότι το άθλημα είναι εφαγωνίζεστε και έτσι, δεν γίνεται στη Φόρμουλα 1 γιατί όλοι μιλάμε για τους 20 καλύτερους στον κόσμο. Δεν μιλάμε για 100 ομάδες. Και μιλάμε αυτό για 20. πάλι παίζει. Όχι, 19 και ο Στρόλ. 19 και ο Στρόλ. Κοίτα, ο Στρόλ είναι και αυτός μαζί με τον Πέρες σε άλλη παρένθεση ξεχωριστά. Αυτά για παρένθεση, εισαγωγικά. Ο Στρόλ, ο καταθλιπτικός από τον πρώτο αγώνα. Ναι, αυτό δεν θέλει το παιδί. εντάξει. Η αλήθεια είναι ότι Νομίζω με το ότι- ζόρι γίνεται ό,τι γίνεται. Ο Νομίζω μπαμπάς ότι του ξεφτύλισε τον Αλόνσο. Ναι, κοίτα, ο Φέτελ λίγο πολύ κατάλαβε τι παίζει, οπότε σε λέει εντάξει, πήρα το ποσοστό μου στον Aston Martin, κάνω τη γύρα μου, το αυτοκίνητο δεν μπορεί, στα τέτοια μου. Ναι, Κάνω θα αγοράσω λίγο. την Williams του Μάντσελ και μια χαρά θα είναι. Παράδειγμα, ναι. Ενώ τέτοιο. Την οποία αγόρασα, δεν του προφορικά. Την αγόρασα, ναι. Ο Αλόνσο από την άλλη είναι ένα άνθρωπο ο οποίο πολλέ φορέ το λέω, α πούμε, και ο Γιάννη έτσι συμφωνεί μαζί μου, ότι είναι ο κολοπαρά τη φόρμουλα. Τελείωσε. Ναι. Τελείωσε. Ναι. Και δεν θα χαριστεί σε κανέναν και σε τίποτα, ούτε στον εργοδότη του. Και τον πηδάει το στόλο που μπορεί. Ναι. Και καλά του κάνει. Γιατί για μένα άνθρωποι αδιάφοροι δεν πρέπει να υπάρχουν μέσα από το άθλημα. Ο Λατίφη, α πούμε, Προσωπικότητα. μπορεί να ήταν εννοείς, πολύ υπάρχουν κακό. προσωπικότητες, Ναι, βεβαίω. Ο Λατίφη μπορεί να ήταν πολύ κακό, αλλά τουλάχιστον προσπαθούσε, ήθελε. Ήθελε, ναι. Ήθελε, ήταν κακό, αλλά ήθελε. Ο Ο Σάρτζαν ήταν ήταν κακό, Ναι. ο Σάρτζαν ήταν πολύ κακό, αλλά ήθελε. Ο Ο Στρόλ δεν θέλει, γιατί ο Στρόλ του άρεσε στην αρχή ίσω αυτό, Μμμ. αλλά κατάλαβε ότι δεν είναι αυτό που θέλει να κάνει πραγματικά ο πατέρα του να το κάνει αυτό. Ο Στρόλ θέλει να παίξει γκολφ το παιδί. Άφησε τον να παίξει γκολφ. Βάλει κάποιον άλλον σε αυτή τη θέση. Δηλαδή, τέλος πάντων, τώρα είναι 20 Εντάξει, θέσεις, είναι εντάξει. 19 οι θέσεις, θα γίνουν 22 από το 26 νομίζω. Ποιος πατέρας που έχει τόσα πολλά λεφτά δεν θέλει να πάρει ένα καλό αυτοκίνητο για το γιο του. Να λέμε την αλήθεια. Εντάξει, είναι λογικό. Θα σου πάρω κάτι. Τι θες, όπως ο Βόλος Ο Στρόλ, για μένα, φέτος εντάξει, όπως είπε, δεν το ήθελε. θεωρώ τόσο άσχετο δυτικά, ούτε σαν τον Λατίφη, ούτε σαν τον Σάρτζεν. Έχουμε δει προσπεράσεις το Στρόλ να βγαίνει από το στεγνό σε βρεγμένο με σλικ και να κάνει παπάδες. Ισχύει. Και να το βάζει μετά βέβαια και στη Λακούβα και να μείνει μέσα Εντάξει, ναι, στην αμμοπαγίδα. Αλλά καταλαβαίνετε. Ναι. Περίμενε το Όταν παιδί το δεις 10 ότι- ώρες να τρέξει, έτσι. Σου λέει Βραζιλία, βαρέθηκα. Ναι, Θα πάω στο Κοπακαμπάνα, του πάρκαρε και έφυγε, δεν έχει. Εντάξει, κοίταξε, πάντα θέλουμε να έχουμε τους κακούς του grid. Οπότε εγώ σε παιδί μου σου βάζω το εξή. Ότι αν το καλοσκεφτείς, η χειρότερη του grid φέτος δεν μπορείς να πεις ότι δεν ήταν τόσο καλή. Γράφει. Τώρα γράφει, ναι. Φλάβιο Μπιρατόρα. Ο ένας και μοναδικός. Ο μπαμπάς του Αλόνσο! Ο μπαμπάς του Αλόνσο, ναι. Ο αποκλεισμένος από τους αγωνιστικούς χώρους. Κοίτα. Δεν επιτρέπεται να είναι σε καμία ομάδα. Αλλά είναι! Αλλά είσαι Όσο τρεις. γράψει και μετά στο να φορτίσει και ό,τι γράψουμε. Για πότε τον ανακοίνωσε η Alpine. Πότε τον ανακοίνωσε η Alpine, στα μέσα της χρονιάς. Πρόσεξε. Δεν τον ανακοίνωσε. Ο Μπριατόρ απαγορεύεται να είναι στο Φόρμουλα 1. Απλά είναι εκεί, ρε παιδί, είναι επισκέπτης. Εμφανίζεται. Ναι, όχι. Είναι συμβουλευτικού χαρακτήρα. το μήμπρε που βγαίνει ο άλλος έτσι, πίσω από την τέτοια. Ναι, με Από την την κίτρινη πόρτα. κουστούμι, ναι.
Ο οποίος Μπριατόρ είναι και ο μάνατζερ του Ντούχαν και μαζί τα λέγαμε, βασικά μαζί τα λέγαμε. Ναι, Ότι η μάνατζερ του Ντούχαν έχει στο συμβόλαιο του 5 αγώνες ο Ντούχαν να τρέξει με την Αλπίν αν αποδώσει. Προσέξτε τον αντίθετο ερμηνεύει το αν αποδώσει. Τους 2 αγώνες που έτρεξε, έναν έτρεξε. Τον ένα που έτρεξε τον βγάζει. Άρα Ποιος θα παίρνει μέσα? Ο Κολαπίντο. Ποιον έχει μάνατζερ ο Κολαπίντο? Αυτό το γνώριζω. Δεν τον έχει. Αλλά θα πάμε στην Williams, θα τα πούμε αυτά. Όχι, δεν έχει νομίζω Τον Μπριατόρ. Όχι, δεν νομίζω. Εγώ Όμως μου φαίνεται περίεργο η Αλπίν φέτος να κάνει καλή χρονιά γιατί θα πάρει ένα μοτέρ Mercedes. Σωστό. Έτσι, ένα πολύ καλό μοτέρ Mercedes και όλα τα λεφτά θα πάνε. Το οποίο συγγνώμη και στο εμπορικό Αλισβερίσι, νομίζω ότι η Mercedes πήρε μοτέρα από την Renault, έτσι. Είναι η Μαρία Καταρίνιου. Κατερινιό. Ναι, τη σχέση με τον Μπριατόρ να μάθουμε. Κατερινιό, Το Κατερινιό. Αλλά που λέτε η Αλπίν θα πάρει το μοτέρ του Mercedes, ένα μοτέρ το οποίο έχει αποδείξει ότι μπορεί, έτσι, και θα πέσουν όλα τα λεφτά στα αεροδυναμικά. Που οι Γάλλοι, εντάξει, κακά τα ψέματα, ξέρουν να φτιάχνουν αμάξια. Ξέρουν να στείλουν αμάξια. Το ότι η Renault έχει τον κινητήρα με τις πιο πολλές νίκες στη Φόρμουλα 1 ακόμα ισχύει, έτσι, σε χρονιές που τρέχουμε 24 αγώνες και όχι 8 και 10. Και ήταν και η ομάδα η οποία πίεσε για τους υβριδικούς κινητήρες και πήρε τα τέτοια της. Η καταστροφή της Renault οφείλεται στη Renault, βέβαια. Για να μην πολύ λέμε όμως για την Αλπίν, ο Ντούχαν έχει άλλους 4 αγώνες να τρέξει με τον Μπριατόρο, τον μάνατζερ του, ο οποίος Μπριατόρο όμως από τα δοκιμαστικά κιόλας που κάνουν, συγκρίνει χρόνους του Κολαπίντο και του Ντούχαν σε περίπτωση που είναι καλύτερος ο Κολαπίντο να το αδειάσει στη γωνία στον Μπριατόρε. 4 αγώνες απλά να κάνει να τελειώσει το συμβόλαιο. Και όμως Γιάννη, μπορεί να μην φτάσουν στους 4 αγώνες. Δεν θα μου φανεί καθόλου περίεργο. Άμα είναι στο συμβόλαιο, δεν μπορεί να το σπάσει. Κοίταξε, 4 αγώνες δεν είναι και τίποτα, γιατί η Αλπίν ακόμα διαφημιστική θα είναι. Θα ψάχνετε. Κακά τα ψάχνετε. Όλοι πιστεύω. Κοίταξε, αυτό που ξεχνάμε με τη Mercedes πολύ είναι ότι πέρυσι πήρε πρωτάθλημα. Μπορεί να μην το πήρε η εργοστασιακή. Αλλά η McLaren ήταν Mercedes. Ναι, έχει ένα έτσι. Δηλαδή, άρα σαν κινητήρα έχεις τον κορυφαίο, γιατί εντάξει, οκ. Τώρα να δούμε τι θα γίνει και με τη Red Bull με αυτό το κομμάτι, γιατί την πονάει ακόμα το κομμάτι με τους κινητήρες. Την πονάει και θα δούμε το 26. Ναι. Θα έχει Ford τέτοια. Νομίζω να έσπασε κάποιο συμβόλαιο. Δεν έσπασε ακόμη, δεν το έχω ψάξει πολύ το θέμα. Υπήρχε κάποιο θέμα με τον Horner με τα τερτύπια εκεί πέρα. Ήθελαν να βάλουν τη Ford. Ναι. Είχε ξεκινήσει έτσι. Αλλά στη Ford με μόνο. την Porsche ξεκινήσαν. Με την Porsche δεν το δέχτηκε. Μετά πήγαν στη Ford και εναντιώθηκαν οι άλλες ομάδες. Σου λένε ότι θα βάλεις ένα Ford, θα πάρεις εσύ θα πάρεις το extra budget κάποια για τον καινούριο κατασκευαστή και εναντιώθηκαν. Να πάρω κι εγώ, σου λέει ο άλλος, θα έρθει Ferrari και θα βάλει Fiat. Ναι, εγώ σκάσα, νομίζω πήγαινε γύρω στα 25 εκατομμύρια με 30, άμα δεν κάνω λάθος. Ναι. Δεν θυμάμαι ακριβώς τη λεπτομέρεια, για τον καινούριο κατασκευαστή. Σου λέει, σε δίνω ένα μεγαλύτερο budget κάτω ώστε να μπορέσει να προλάβει του υπόλοιπου. Ναι. Εντάξει, έχει λογική αυτό, αλλά έχει και παραθυράκια που εντάξει, κατά τα ψέματα. Ειδικά ομάδες οι οποίες τα ψάχνουν τόσο πολύ, όπως θα τα βρουν τα ο παραθυράκια. Σεϊτανίδης και ο Κώστας Σαράς στο μαύρο βιβλίο των κανονισμών και πρόσθεσε, μιλούσα με τον Ξαράδα τις φορές να με περάσει το χαζομάρι στο Instagram και μπαίνω στη chat ChatGPT, πανέτησε όλο αυτό και γράφω το βιβλίο των κανονισμών. Το μένα είναι μαύρο και λέει όχι. Δεν το έστειλα σπίτι. Δεν σε χάλασε, Δεν σε χάλασε τώρα. Πώς τους πετσόκαψες. Τελικά τι χρώμα είναι. Μάλλον μπλε. Θα ταιριάζει το κόκκινο. Όχι όμως το μαύρο, Μπορεί να το παλεύανε τότε που είχε πρωτοβγεί, να υπάρχει κάτι που να μην έχει αυτό το χρώμα σε ομάδα. Τώρα θέλω να μιλήσω πολύ για τον Πιάστρι. Το οποίο θα σας πω κάτι. Βασικά, να σας πω πρώτα για τον Νόρις ότι εγώ προσωπικά το χάρηκα που πήγε και μια κόντρα παιδί μου στον Verstappen, έστω και ψεύτικη. Γιατί. Εντάξει, μέσα κεφάλαιο McLaren τώρα. Δεν θα το χάσει ο Verstappen, δεν το πίστευα εγώ. Όχι, εκεί ήθελα να το πιστέψω. Δεν το πιστέψω. Όλοι θέλουν να το πιστέψουν. Όλοι θέλουν να το πιστέψουν. Όχι, θα το χάσει, αλλά ότι θα είσαι στον τελευταίο αγώνα να το παλέσει. Γιατί αυτό θέλουμε όλοι. Απλά να έχει διαρκώς το παιδί μου. Ψωμί. Ναι. Σωστό. Αλλά ρε φίλε, εγώ είδα ας πούμε τον Νόρις ο οποίος το πάλευε να αποδείξει κιόλας ότι μπορεί να το διεκδικήσει, αλλά είδα και έναν Πιάστρι. Πολύ φορτσάτο. Παιδιά, το 25 δεν είναι σίγουρο ότι ο Νόρις θα είναι μπροστά από τον Πιάστρι. Εγώ βλέπω. Προσωπική άποψη. Ναι. Η φετινή χρονιά κατέστρεψε την καριέρα του Νόρις.
Ζούμε μπροστά μας. Μεγάλες στιγμές! Όχι, ζούμε μπροστά μας. Βλέπουμε με τα μάτια. Ζούμε μπροστά μας. Βλέπουμε με τα μάτια μας αυτό που συνέβη στο Μάσα. Τι με το Ακριβώς αυτό που έγινε με τον Μάσα, που του έσπασε το τζαμπουκά, αυτό το πράγμα ζήσαμε φέτος με τον Νόρις. Το χαμογελαστό παιδί θα παραμείνει χαμογελαστό παιδί και δεν θα γίνει ποτέ πρωταθλητής. Θα είναι ένα από τα μεγαλύτερα what ifs. Άμα δεν είχε τρακάρει στην Αυστρία με τον Verstappen και δεν έβγαινε έξω και τον καβαλούσε στη βαθμολογία. Αλλά κάποια στιγμή πρέπει να χτυπήσει με τον Verstappen. Δεν γίνεται αλλιώς. Ναι, αλλά θέλω να πω ότι δεν πιστεύω ότι ο Νόρις θα ξαναπρωταγωνιστήσει για πρωτάθλημα ή θα απειλήσει σοβαρά για πρωτάθλημα. Κοίταξε, βλέπω πάρα πολύ δυνατό τον Πιάστρη. Πάρα πολύ δυνατό. Δηλαδή πήρε το sprint, τώρα το να βγαίνει ο Πιάστρη και να λέει ότι εγώ θα με χρειαστεί να βοηθήσω τον Νόρις. Δεν χρειάζεται καν να υπάρχει αυτό. Δηλαδή δεν θα έβγαινε ποτέ ο Πέρες. Ή όταν το έκανε ήταν. Το κάνω έτσι, θα το κάνω και εισαγωγικά με τα πόδια. Θα βοηθήσω τον Νόρις. Δεν υπάρχει περίπτωση και όταν το είπε, θεωρώ που ξαφνικά και εγώ έβλεπε ένα Πιάστρη να πρωταγωνιστήσει τουλάχιστον στην πεντάδα, τον έβλεπε 8. Με το που υποτίθεται ότι θα βοηθήσει τον Νόρις. Ναι, γιατί δεν θέλει ξεκάθαρα να τον βοηθήσει. Παιδιά, κανένα teammate δεν θέλει να βοηθήσει τον teammate του. Είναι ο πρώτος που θέλουν να νικήσουν. Μα είναι ο πρώτος που θα αποδείξει ότι είσαι καλύτερο. Ακριβώς. Δεν είναι αυτό. Εγώ πιστεύω ότι και ο Μάρκ Βέμπερ, που είναι ο μάνατζερ, εκείνος τον έκανε. Δεν πιστεύω να υπήρχε το οτιδήποτε στο συμβόλαιο του να λέει ότι μπορεί να το κάνει number 2. Απλά όλοι πιστεύαμε ότι δεν θα μπορέσει να κοντράει τον Νόρις. Ξεκάθαρα το πιστεύω ότι πιάστηκε να ήταν αυτό που είναι. Ναι. Όχι, και εγώ το πιστεύω. Και πιστεύω ότι τον έχει δασκαλέψει το Βέμπερ. Σίγουρα. Γιατί πέρασε και αυτό στα δύσκολα του. Γιατί ο Βέμπερ πέρασε πολύ δύσκολα. Not bad for a number 2 driver. Αλλά άμα ήταν άλλο στη θέση του Νόρις, θα τον είχε σφάξει τον Πιάστρη. Όχι από θέμα είμαι πιο γρήγορος, τσαμπουκά. Ναι. Ο Νόρις ξεκάθαρα για μένα χάσε φέτος, τα χάσε όλα στη Μόντζα. Ο Νόρις. Ναι, ξεκινάει και τον μπαίνει ξεκινάς και τη διοίκηση πρωτάθλημα. Και σε χώνεται στη στροφή στο Εσάκι ο Πιάστρη και σε σμπρώχνει έξω. Θα έπρεπε να μην τον αφήσεις Ναι, όχι χώρο. Ναι. Τίποτα. Ή βγαίνουμε και δρολογοδοτείς εσύ στην ομάδα, γιατί ο Νόρις θα ήταν από πάνω σε κάτι τέτοιο. Ναι. Εγώ δεν θα πάω για το πρωτάθλημα. Εγώ πάω για το πρωτάθλημα και είμαι πρώτος. Εσύ χώνεσαι να με περάσει. Εσύ θα πρέπει να κάτσεις πίσω, γιατί άμα τρακάρουμε ξαφνικά, όχι απλά θα φταίς εσύ. Μένεις και χωρίς συμβόλαιο, φίλε μου. Ναι, ρε φίλε, δηλαδή πάω για πρωτάθλημα. Και μιλάει μετά και τον λέει μετά και άλλο το σκηνικό. Εντάξει, με τον Verstappen ήταν για μένα μηδενικό ο Νόρις. Δηλαδή δεν έδειξες πουθενά ότι δείξεις στον άλλον ότι εγώ πάω για είμαι πρωταθλητής, έρχομαι να πάρω. Ναι. Δεν έρχομαι απλά να σε παίξω κόντρα. Ναι. Και να μου βγαίνεις να λες και να μου λέει μετά, άμα το πει αυτό θα χάσω κάθε σεβασμό. Ναι. Ισχύει, έχει πάρα πολύ δίκιο. Έχει δίκιο σε αυτό. Είμαι εδώ για να τα πάρω όλα. Δεν βλέπω κανέναν. Αυτό είναι ο πρωταθλητής στη Φόρμουλα 1. Αυτό έκανε ο Χάμιλτον, αυτό έκανε ο Verstappen και το κάνει ακόμα. Και καλά κάνει. Ναι. Και πρόσεξε, ο Νόρις θα παλέψει άγρια με άλλους. Να του φτάσει στον Max Verstappen, δεν ξέρω, δηλαδή θα αφήσει λίγο παραπάνω χώρο. Παιδιά τον φοβούνται. Δεν πρέπει να το βάζει. Όπως το φοβάται και ο Leclerc. Γιατί θα σε πάω και στη Ferrari. Γιατί, η McLaren παρά ήταν καλή ομάδα στο δεύτερο μισό. Το πήρε δηλαδή δίκαια. Ήταν και αυτό ότι είχε και τους δύο οδηγούς. Η Ferrari έπρεπε να κάνει τον double φέτος. Ναι. Μπορούσε να το κάνει. Πιστεύω ήταν η μόνη χρονιά που θα μπορούσε. Δεν εκμεταλλεύτηκε τίποτα. Δηλαδή αργούσαν πολύ να βρουν ρυθμό σε πολλούς αγώνες. Εγώ δεν ξέρω πολύ χελικό στην Και το σενάρισμά του ήταν στην αρχή της χρονιάς. Δεν βάζω το χέρι μου στη φωτιά, δηλαδή ίσως δεν τους τέριαζαν οι μαλακές γόμες και σκληρή έπεισε και το κάτι παραπάνω. Αυτό δεν μπορώ να το ξέρω. Καλά, εδώ πέρα πόσες φορές είπε και ο Στέλλα ότι και να θα το αφήσουμε δηλαδή και να δούμε πώς θα πάει. Δεν έγινε να δούμε πώς θα πάει. Δεν έπρεπε ο Νόρις. Δεν έπρεπε να χάσει τόσες εκκινήσεις, ξεκαθαρά. Έπρεπε να είναι μπροστά και αυτός ο πρώτος σου γύρος είναι. Δηλαδή. Όποιος μπαίνει έπρεπε να τον εκτελείς. Είμαι εγώ και κανένας άλλος, παιδιά. Έχω το μονοθέσιο, έχω την εμπειρία. Έχει την ταχύτητα. Δεν μπορεί κανείς να αφήσει την ταχύτητά του. Έχει την εμπειρία. Δεν έχει αυτοπεποίθηση. Κάτσε γιατί μιλάς για τον Νόρις. Πόσα χρόνια έχει. Για το Verstappen. Πάμε έξω. Εσύ εμένα. Εγώ δεν το Ωραία. Θα σου πω λοιπόν κάτι για τον Νόρις, ότι τον θεώρησα λίγο φέτος. Και ξέρεις που φαίνεται το μεγάλο το. Μια κουβέντα. Την είπες και τελείωσε και εκεί ήταν λίγο. Το πολύ μεγάλο ζόρι. Δηλαδή, τι θυμάμαι. Πέρυσι ήταν η πολύ τρελή χρονιά. Πρόπερση, μάλλον, συγγνώμη, γιατί πέρυσι ήταν το. Που ήταν ο Πέρες με τον Verstappen, είχαν από 2 νίκες, ξέρω εγώ καθένας.
Και βγαίνει παιδί μου ο Πέρες να πει ότι νιώθει ότι είναι να Είναι πάει έτοιμος για πρωτάθλημα. Και παιδιά ο Verstappen δεν το σχολίασε καν. Δεν υπάρχει. Όχι απλά δεν το σχολίασε, ήταν σε φάση ότι μόνο που δεν γέλασε. Ναι. Δηλαδή, κοίταξε να δεις, εδώ δεν αμφισβητεί την κυριαρχία μου. Αυτό ο Νόρις δεν το έχει. Δεν το έχει. Αμφισβητεί την κυριαρχία του, δεν την έχει την κυριαρχία και το πιστεύω ότι αν από τη χρονιά, γιατί δεν πιστεύω ότι ξαφνικά θα γίνει κάτι μαγικό και η Red Bull θα ξαναγίνει. Όχι. Η McLaren όμως είναι είναι καθολική καθολική πορεία. ταχύτητα. Ναι. Κοίτα, θεωρώ ότι ο Verstappen πάλι θα είναι στο 3. Δεν γίνεται να μην είναι. Άμα δεις το Verstappen 5ο-6ο θα ανησυχήσεις. Ό,τι αμάξι και να έχει πλέον. Είναι μια περίεργη χρονιά του χρόνου γιατί είναι η τελευταία χρονιά από αυτά τα Rex. Κάνε. Πολλοί έχουν παρατήσει τα αμάξια τους, πολλοί κοιτάνε το 26, πολλοί έχουν κάνει αλλαγές οδηγούς, πολλοί είναι σε φάση κοιτάνε την μισή χρονιά. Άλλοι όμως που θα επενδύσουν σε αυτή τη χρονιά. Ναι. Έτσι, δηλαδή θα το πω πολύ έτσι, με ένα πολύ παράδειγμα που θα αρχίσει τώρα να λέτε μαλακίες, αλλά μια Williams η οποία σου βγήκε 8η, αν το αμάξι φέτος το κυνηγήσει, που δεν το κυνηγήσει, έτσι το έχουν δηλώσει κιόλας, ότι δεν υπάρχει περίπτωση, απλά θα γυρνάνε οι γύρες γιατί πρέπει, αν κυνηγούσε αυτή τη χρονιά, μπορούσε να βγει 4η-5η. Ναι. Γιατί πολύ απλά όλοι οι άλλοι θα παρατήσουν τα αμάξι, γιατί του λέει το 26 πάμε, make it big, make it big. Το 26 το σωστό, το φοράς εσύ το καπέλο. Ναι, εδώ Είναι μόνο El Plan. El Plan, το μεγάλο. Έτσι, το 26 έχει ξεκινήσει να το χτίζει μόνο ο Stroll. Το 26 θα είναι Νιούρι, εργοστάσια. το victory lap του τέτοιου, το victory lap του Αλόντζο. Θα τον δούμε να κερδίζει, να σκοτώνει. Έβρε τυράνια για ένα τρίτο. Και απλά να γυρνάει και να κλείνει τη χρονιά του έτσι και την καριέρα του έτσι. Μοιάζει σημαγερικό τώρα. Ναι, το ξέρω, γι' αυτό τα λέω. Πολύ τυράνια για ένα τρίτο πρωτάθλημα, δηλαδή χαλάρωσε. Αλλά Το 25 μετά το Lebron James. για να επιστρέψουν στα 25, Όχι, είναι μια πολύ περίεργη χρονιά. Είναι πολύ περίεργη. Δηλαδή, αυτοκίνητα τα οποία είναι παρατημένα, θα τρέχουν μόνο για να τρέξουν. Όποιος επενδύσει χρήματα και θέλει να επενδύσει χρήματα και πόρους, μπορεί. Μια McLaren με κεκριμένη ταχύτητα, μια Red Bull η οποία δεν είναι κακιά, αλλά δεν είναι αυτό που ήταν κάποτε. Μια Mercedes η οποία είναι περίεργη, γιατί ίσως μπορέσει και κυνηγήσει ξανά το γόητρο. Και φέρνει και τον 17χρονο. Και φέρνει και τον 17χρονο, τον επόμενο, το next big thing που λένε όλοι, που προσωπικά δεν το πιστεύω. Συγγνώμη, το πάλι. Είναι δύσκολο να κάνει καριέρα σαν Κίμη. Μπορεί να κάνει μόνο το Αντωνέλη, αλλά το Κίμη είναι χασμένο. Το Τζαμπουκά τον έχει. Ναι. Το όχι. Ναι, ισχύει. Όμως το έχει κολαπίνει. Πιο κολαπίδι. Ας πούμε, κολαπίδος εκείνο το αμάξι για μένα θα ήταν όνειρο. Το πιστεύω ότι. Ναι, εντάξει, άμα υπήρχαν τα λεφτά για να το φτιάχνουν, ναι. Και για το. Να κλείσουμε λίγο για τη McLaren. Θεωρώ ότι το 25, άμα ο Όσκαρ τον πάρει μια-δυο νίκες, τον πήρε τον Νόρις, τον έκοψε. Δεν κάνει τίποτα. Κοίταξε. Δεν κάνει τίποτα. Και το πιστεύω αυτό. Αλλά πιστεύω ότι και η Ferrari πέρυσι ήταν. Και η Ferrari όμως πέρυσι. Σωστό. Θα σε κοντράρω στα ίσα. Γιατί κοίταξε, πήγε καλά η Ferrari στο δεύτερο μισό. Μέχρι που δεν κάνανε λάθη στα pit stop. Σε σημείο που ανησύχησα. Έβλεπα, ας πούμε, ότι fastest pit stop εγώ 2,1 έφερα και λέω παιδιά. Κάτι γίνεται. Ναι, ήταν κάτι περίεργο αυτό, ναι. Κάτι γίνεται. Πες μου τι δουλέψανε. Η Ferrari έχασε για λίγο, ήταν στα μέσα, ήταν 3-4 αγώνες που έφερε μια καινούργια αναβάθμιση το οποίο ήταν στο body του μονοθεσίου, το οποίο δεν τους βγήκε. Και άργησαν λίγο να το καταλάβουν. Καλά, αυτό πάντα η Ferrari. Καλά, για να δω. Όχι, σωστό είναι. Μπορούσε φέτος κατασκευαστό. Μπορούσε, γιατί η McLaren δεν ήταν. Μπορούσε. Μέχρι το λάθος. Να κερδίσει πολλά μέχρι το σημείο που McLaren. Ήταν 3-4 αγώνες, το οποίο η Ferrari ενώ πρωταγωνιστούσε σε τριτοδέαρτες θέσεις, ξαφνικά έπαιξε 5-6. Εκεί ήταν που πήρε λίγο το boost, που είδαμε και καλή τη Mercedes, το οποίο όμως ήταν και θέμα και χαμηλών θερμοκρασιών, ρε παιδί μου, κλασικά. The winter is coming. Ξαφνικά. Πώς κάνει ο Williams όταν βρέχει, ρε. Η οποία Mercedes, ακριβώς η Mercedes όταν έχει κρύο, είναι Williams τέτοιο, όπως ήταν το Williams Alpine όταν βρέχει. Είναι το καλύτερο του, τελείωσε. Έτσι. Το καλύτερο. Είναι το καλύτερο του. Μετά, εκτός και αυτό, η Ferrari θεωρώ ότι έγιναν αυτά τα λάθη, αλλιώς όμως σαν μια σύνοψη της χρονιάς τα πήγε καλά. Καλά τα πήγε. Μια περίεργη χρονιά, έτσι. Περίεργη χρονιά με το Sainz να φεύγει και να τα πάει πολύ καλά. Να περιμένει τον Χάμιλτον. Ναι. Και ήταν πολύ καλή χρονιά για το Sainz. Για μένα πολύ.
ίσως η καλύτερη του χρονιά στην Ferrari. Ναι, Στη Ferrari, ναι. Γενικά, ρε παιδί μου, σαν κοίταξε να δεις ο Σάινθ. Μην ξεχνάς ότι είχε πάντα τους πιο δύσκολους teammate και τους κόντραρε όλους. Ναι. Και πολλές φορές τους κέρδισε κιόλας. Κοίτα, όντως ο Σάινθ με την Νόρις ήταν. Είχε να τρέξει με τον Νόρις. Είχε να τρέξει με. Καταρχάς, θα πάρουμε ξανά κάτι. Τόρο Ρώσο. Ναι, για να με ποιον είχε. Τόρο Ρώσο. Με ποιον είχε να τρέξει. Με τον Verstappen. Με τον Verstappen. Και ποιος ήταν ο μοναδικός που έχει πάει κόντρα καλή μέχρι τώρα, εκτός από τον Ρικάρντο μια χρονιά. Πήγε στον. Ο Σάινθ. Ναι. Ο Ρικάρντο το πήγε κόντρα, εντάξει. Τον πήγε Μεγάλο κόντρα, θέμα. ναι. Το πήγε. Αυτό είναι Ναι. κεραμελιώτης και είναι podcast. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Ο Σάινθ στην Τόρο Ρώσο έτρεξε με Max. Ο Σάινθ στη Renault έτρεξε με Χούλκεμπεργκ. Ναι. Έτσι. Ο οποίος Νίκο είναι οδηγός. Άντε καλά. Ψυχολογικά μπορεί να είναι πάρα πολύ μηδενικό, καλός. αλλά είναι πολύ καλός οδηγός και το έδειξε πάρα πολλές φορές Ήταν όμως σε ένα από χάρτη. αυτούς τους δεύτερους καλούς. Δηλαδή, όχι δεύτερους, τους. Δεν είμαι δεύτερος, δεν είμαι πρώτος. Ναι, Ένα μισάρι. κλικ κάτω από τους. Το 1,5. Το ένα μισάρι. Νικολάκη, πώς το λέω, θέλω στη Δεν Το είναι 1,5. μισάρι. Ο οποίος έτσι το χάς, που το πλάσανε και λέγαμε για ποιον λόγο, γιατί πώς γίνεται αυτό το πράγμα, έτσι. Έτρεξε με Χούλκεμπεργκ. Έτρεξε με Νόρις σε ένα McLaren, το οποίο McLaren αυτό το σέταρε και ο Νόρις ήρθε και ήταν το πρώτο αυτοκίνητο που οδήγησε. Ναι, Όλοι λένε το McLaren είναι δύσκολο να οδηγήσει, έτσι. Έτρεξε σε μια Ferrari. Που ήταν και μετά το Έτσι. μετά το- Ο οποίος Leclerc ήρθε και ζήτησε την πρώτη θέση από τον Φέρντερ, όχι από όποιον. Το Leclerc. Και την πήρε, έτσι. Πάει εκεί πέρα. Πρόβλεψη του αιώνα τώρα, σας την έχω. Χαλιέται Verstappen με Red Bull, φεύγει ο Stroll και έχουμε. Πάει στον Μάρτιν. Ναι, και έχουμε Sainz ξανά εδώ. Δεν νομίζω να Λες. γίνει. Α, περίμενε γιατί το χάλασμα Και φαίνεται Sainz ότι ήταν Loss. τους Verstappen, έτσι. Αυτό είναι το Σωστό. θέμα. Ναι, Σωστό. ισχύει αυτό. Πολύ δυνατό. Θα μπορούσε να γίνει αυτό. Ναι, και στην Aston Martin θα μείνει ο Αλόνσο με τον Verstappen. Θα μείνει και θα την διαλύσει κιόλας. Καλά, ναι, έτσι και. Δεν υπάρχει. Έτσι και. Έτσι και Όπου έχεις. έχει πάει τα έχει διαλύσει όλα. Θα σου πω κάτι. Εκτός αν κάνει γύρω του χρεώνου. Θέλω Εκτός αν κάνει ένα γύρω του υπερβολικά. χρεώνου. Θέλω υπερβολικά. Ούτε καν ένα χρόνο. Δώσε μισό χρόνο τον Αλόνσο με τον Verstappen στην ίδια ομάδα. Για πότε θα προσπαθεί ο Νιούι να είναι, όχι αγάπη μου, όχι ψυχή μου. Της πουτάνας όχι θα γίνει. αγάπη μου. Θα γίνει μακελιό. Και τώρα. Τι κλείνουμε. Grand Prix του 24. Το κλείσιμο. Ποιο ήταν το καλύτερο Grand Prix του 24? Ποιο ήταν. Ποιο ήτανε. Μου έρχονται πολλά. Είναι πολλά, είναι πολλά. Μου έρχονται Είναι πάρα πολλά. Έχεις, Θα πω έχεις- Βραζιλία. Γιατί μου άρεσε. Επειδή είχε τώρα το μπέρδεμα το σκηνικό, ρε παιδί μου. Ήταν ακριβώς αυτό που θέλω από τη φόρμουλα. Ξεκινάμε ένα Σαββατοκύριακο. Το Σίλβεστρο θα πει. Ναι, Βραζιλία θα πω. Ναι. Ναι. Γιατί δεν ξέραμε τι γίνεται. Κοίτα, Μια Αυστρία δεν σε άρεσε. εγώ είμαι ο οπαδός Χάμιλτον. Βέλγιο. Ο οπαδός Χάμιλτον που με μισούν οι οπαδοί του Χάμιλτον. Α, κατάλαβες, από τους στιγμενικούς. Ναι, από τις ηλίθιους, γιατί όντως ο αγώνας του Σίλβεστρο ήταν τρελό. Έτσι. Ναι, κάτι καλό, ήταν ωραίο μια σαν. χρονιά, ήταν ωραίο. Ναι. Ακούσαμε και το το- Get in the Blues. Ξανά. Ο προπέρσινος ήταν ωραίος. Ο προπέρσινος του Σίλβεστρο ήταν πιο ωραίος. True Εντάξει, Lewis Hamilton. που σκοτώνονταν όλοι μεταξύ. Ναι, που είχαμε εκείνη την εξάδα να παλεύει ανά 4-5 στροφές Και κάθε μετά με γύρο, τον έτσι. Αλόνσο. Αλλά η Βραζιλία φέτος, παιδιά, ήταν όνειρο. Είχες Verstappen, που είναι Ναι. Είχες έναν Νόρις που έλεγε, μετά βγήκε κιόλας και έλεγε ότι ήταν καθαρά τύχη. Πού ντροπή. Ντροπή, Δηλαδή, χέρι, φίλε, ναι, εκεί ναι, πέρα. ντροπή, βροχές. Εκεί πέρα. Ναι. Ντρέπομαι που είπα κάτι τέτοιο. Δηλαδή, Με το καρτελάκι. ρε φίλε, ήμουνα πρώτος, ήταν στα Πρώτος στις ξεκίνησε, τέτοιες, ναι. στις κατατακτήρες. Τον πέρασε ο Είσαι Ράσμαν. πρώτος. Ο άλλος έχει ξεκινήσει από το σπίτι του, από την Από το Ολλανδία από το σπίτι του, Πού είχε κυριολεκτικά. ξεκινήσει ο αγώνας τώρα, βάζω τα παπούτσια και έρχομαι. Με τις κάλτσες ήταν πραγματικά. Τους περνάει όλους και βγαίνεις και μιλάς για τύχη. Όχι, εκεί πέρα έχασε σεβασμό, να ξέρεις. Ναι. Έχασε σεβασμό. Είναι όχι φίλε, δεν είναι τύχη. Εκεί πέρα είναι ικανότητα, εκεί πέρα άμα δεν του το δώσεις, είσαι μικρόψυχος. Είσαι όχι εκεί, ήταν, Αυτό ήταν το λάθος του. ξέρεις τι, πόνεσε γιατί όλοι οι οδηγοί σε αυτά δεν λένε δεν μας βγήκε ο αγώνας, είχαμε άκυρα συμβάντα, ήταν αντίστροφο το μονοθέσιο στην βροχή, να το καταλάβω. Αλλά δεν μπορείς να μου πεις ότι ο άλλος ήταν τυχερός. Ναι, ρε φίλε. Όταν ξεκίνησε Αλλά ειδικά, απελευθέρως. Ναι, τελευταίος. ειδικά στη Βραζιλία ο Verstappen είναι λες και βγαίνει να κυνηγήσει όντως ο αρχηγός της Αγγέλης. Δηλαδή
Δεν ξέρω γιατί. Εκεί πέρα όλοι κάτι παθαίνουν. Πρέπει να τους αρέσει πολύ. Η Βραζιλία, Ναι. όποιος ξεκινάει από πίσω, Και ο βριζόμουν. Χάμιλτον. Γενικά είναι πίστα που. Ο Σουμάχερ στον τελευταίο του αγώνα, πώς τυχαία, επειδή μου αναφέρω το Σουμάχερ. Πώς λέει. Πώς ήρθε τώρα αυτό, ναι. Είναι η πίστα νομίζω που είναι, όπως λες, είναι αρπακτικά και μυρίζουν αίμα, ρε φίλε. Δεν ξέρω τι γίνεται εκεί. Και είναι όλοι, δεν υπάρχει. Άμα το παρατηρήσετε στη Βραζιλία, δεν είναι κανένας οδηγός κακός. Είναι όλοι τους καλοί. Όπως και στη Σουζούκα. Και στη Σουζούκα είναι όλοι τους καλοί, γιατί γουστάρουν την πίστα. Είναι δύσκολη. Ναι, τους αρέσει πίστα. Βραζιλία Το και σπα, μετά- και στο σπα πλακώνονται. μετά θα πάρω Μόντζα. Λες. Μ' άρεσε η Μόντζα. Λόγω του. Της κόντρας των Ένας ναι. τέταρτος από το πουθενά Λεφλέρ κατάφερε και νίκησε μέσα στην Ιταλία. Δεν Ναι, ξέρω, μ' και άρεσε με πολύ, τέτοιο. το χάρηκα, το χάρηκα. Και το πάλεψε πάρα πολύ με κατεστραμμένα λάστιχα και τον κυνηγούσε κάθε φορά διαφορετικό λιοντάρι. Πήγε στον 10ο, 12ο γύρο να κάνει. Και έκανε. Νομίζω, ναι, μπήκε πολύ νωρίς. Να σου πω. Πόσους γύρους έχει η Μόντζα? 53, 55, 53 κάπου εκεί. Οκ, θυμάμαι να. 55, 57. Ναι. 50, Πήγε πάρα πολύ. 50, το τελικό. Εξηγήνα. Τι μετράς, δεν ξέρω. 6 μικρότερους γύρους. Ναι, και σε κυνηγάει πρώτα ο ένας, μετά ο άλλος, μετά ο παρός και εσύ εκεί. Γενικά απλά η Βραζιλία ήταν το top. Έτσι. Μετά από εκεί είχαμε 7 διαφορετικούς Ναι, εθνικές. σε μερικές στιγμές σου λέω μόνο. Είχε γίνει μαγκλείο, είχαμε πολύ ωραίο πρωτάθλημα που δεν το περίμενε Ναι, ναι. κανείς. Έφερα stories, όλο το σκηνικό θα προσπαθήσει να γίνει και στα social media και podcast στο Spotify και όλα. Υπάρχουν link. Θα μιλήσουμε στα επόμενα parts και για το 25 τι περιμένουμε. Αυτό και είναι δύσκολο σε Αυτό είναι δύσκολο σενάριο. Είναι δύσκολο. Θα το κάνουμε. Θα ανέβει, θεωρώ, πριν το τρίμηνο θα μπορέσουμε να το κάνουμε. Με τις πρώτες δοκιμές θα βγάλουμε επίσης οπωσδήποτε. Ναι, ναι. Σίγουρα. Για να σχολιάζουμε. Σίγουρα. Θα γίνει και να σχολιάζουμε τους αγώνες. Ιδανικά αυτό θα το δούμε πώς θα πάει στην πορεία και ανάλογα και φυσικά και με τη στήριξή σας θα το προσπαθήσουμε να το έχουμε και ακόμα και watch along, το οποίο εμένα θα μου άρεσε πάρα πολύ. Ναι, ναι, ναι. Θα μετρούσαμε. Έτσι. Θα μετρούσαμε. Θα Γιατί μετρούσαμε. εντάξει, Ένα γιατί ο Αλόνσο live πάντα έτσι δίνει να- ψωμί, ο Χάμιλτον είναι στη Ferrari, ποιος ξέρει τι και πώς. Αυτά από εμάς. Ραντεβού την επόμενη φορά. Γιάννης Γιώργος Θανάσης. Πώς το λένε στις περιγραφές κάτω, ονοματεπίθετα και τα συνεφή. Like, subscribe Κουδουνάκι. και κουδουνάκι. Λέγα. Αυτά.